φίλοι μου. Έχουμε βάλει περίπου τα 2 τρίτα ενός σάκου των 25 κιλών με άμμο. Πάμε να χτυπήσουμε αυτό εδώ, να δούμε σε πόση ώρα μπορούμε να το κάνουμε με ένα τέτοιο μικρό μηχάνημα. Εμείς σήμερα θα χρησιμοποιήσουμε ένα εκατοστάρικο μπρεσέ. Αυτό εδώ το μηχάνημα για να καταναλώσει 25 κιλά άμμο θέλει περίπου από 8 μέχρι 10 λεπτά. Εμείς για να κάνουμε το μισό μηχανάκι αυτό που έχει και την περισσότερη όπως φαίνεται επιφάνεια, κάναμε 1 λεπτό και 20 κάτι δευτερόλεπτα. Υπολογίστε τώρα πόσα λεφτά κοστίζει αυτό εδώ το κομμάτι που βλέπετε. Είναι πάρα πολύ λίγα. Για να τελειώσει όλο το μηχανάκι εμείς έχουμε κάνει όλη την από εκεί πλευρά και τη μισή από εδώ. Έχουμε ακόμα αρκετή άμμο μέσα. Για να τελειώσει όλο το μηχανάκι θα φας ένα σακί. Να το κάνεις με πιο πολύ λεπτομέρεια, να το κάνεις από κάτω από παντού, να χαλάσεις 2 σακιά. 2 σακιά δηλαδή σημαίνει κόστος μέχρι 20 ευρώ. Τόσο θέλεις για να καθαρίσεις ένα μηχανάκι και να είναι έτοιμο για βαθύ.